I'm going to do some Greek just a little bit and see how it goes. Do some comments below if you're a Greek speaker and you want to help me out with whatever. Just go nuts. Σας ευχαριστούμε, κυρία Οικονομάκη. Και ελπίζω να σας έχουμε σύντομα πάλι κοντά μας για να μας μιλήσετε για κάποιο άλλο ενδιαφέρον λαογραφικό θέμα. Για όσους ενδιαφέρονται, υπάρχουν πολλές φωτογραφίες από την πόλη και το γλέπι που γίνεται εκεί κάθε χρόνο. Αν θέλετε μπορείτε να ρίξετε μία ματιά και αν πάλι αποφασίσετε να επισκεφτείτε την Καστοριά την εποχή του καρναβάλι. Μην ξεχάσετε να κλείσετε δωμάτιο 10 ξενοδοχείο την πόλη πολύ καιρό πριν και όταν πάτε θα πρέπει να κάνετε μία βόλτα με το πλοίο στην πανέμορφη λίμνη της. Καλό σας βράδυ. Oh, that was hard, you know. Jesus, I need a lot of practice anyways. There you go.